Εδώ μας ελέγχει όλους. Είναι το τρίτο κεφάλαιο της προς Ρωμαίους επιστολής. Διαβάζω περίπου από τη μέση. Πάντες εξέκλειναν, άμα ηχριώθησαν, ουκ έστι ποιόν Χριστότητα, ουκ έστιν έως ενός. Είναι μια προφητεία που λέει ότι θα έρθει καιρός που όλοι θα έχουν εξαχριωθεί και δεν θα υπάρχει, λέει, ούτε ένας με Χριστότητα, δηλαδή με καλοσύνη. Με καλοσύνη. Μήπως φτάσαμε σε αυτή την εποχή που η καλοσύνη, η έμπρακτη, ας το προσέξουμε αυτό, όχι η θεωρητική καλοσύνη, αλλά η έμπρακτη καλοσύνη, μήπως μας έχει λείψει στη σημερινή εποχή μας? Και θα έλεγα ότι μέσα από τα βιώματά μας αντιλαμβανόμαστε ότι σε μια ανάγκη μεγάλη δεν βλέπουμε να τρέχει ο συνάνθρωπός μας να μας βοηθήσει, αλλά τι κάνει? Φεύγει για να μην εμπλακεί, λέει, σε κάποια αστυνομία ή σε κάποιο δικαστήριο ή δεν ξέρω που αλλού. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Δειλία. Τι λέει όμως η Καινή Διαθήκη? Ότι ο Θεός δεν μας έδωσε πνεύμα δειλίας, αλλά πνεύμα δυνάμεως και χαράς και ειρήνης. Όμως γεννάται ένα ερωτηματικό. Ποια άραγε είναι η αιτία που φτάσαμε σε τέτοια αχριότητα, που φτάσαμε σε τέτοια διαφθορά, που φτάσαμε μόνο να είμαστε επιφάνειες ανθρώπων και όχι καρδιές? Δεν το λέω για όλους, υπάρχουν και καρδιές, αλλά είναι τόσο δυσέβρετες. Είναι δύσκολο να βρίσκεις μία σε χιλιάδες ανθρώπους. Τι σημαίνει να βρίσκεις μία? Να βρίσκεις μια καρδιά που να είναι διατεθειμένη να θυσιάζεται για να προσφέρει βοήθεια στο συνάνθρωπο και να μην σκέπτεται τις συνέπειες της ανθρώπινες, αλλά να σκέπτεται μόνο ότι κάνει το θέλημα του Θεού. Αυτή είναι η αληθινή ομολογία για το Θεό. Ξέρετε ότι εκείνο το οποίο θα είναι βάση για την ημέρα της κρίσεως θα είναι η ομολογία, αδέλφια μου, η ομολογία. Η ομολογία όχι μόνο με το στόμα, ομολογία είναι και δια του στόματος, αλλά ομολογία με τα έργα. Και η Αγία Κυριακή που γιορτάσαμε σήμερα και όλοι οι Άγιοι και όλοι οι μάρτυρες ομολόγησαν τον Χριστό. Πώς τον ομολόγησαν? Τον ομολόγησαν με την προϋπόθεση να θυσιάσουν το σώμα τους για χάρη του Χριστού. Γιατί το σώμα? Γιατί το σώμα είναι το χωμάτινο μέρος του ανθρώπου. Και είπε ο Χριστός μας με το Πανάγιο στόμα του: μη φοβηθείτε από τον αποκτενόντων το σώμα, την δε ψυχήν μη δυναμένον αποκτήνε. Μη φοβάστε, λέει, αυτούς που θα σας σκοτώσουν το σώμα, γιατί την ψυχή δεν μπορούν να τη σκοτώσουν. Για να φτάσουμε όμως εκεί πρέπει να ομολογούμε το Χριστό έμπρακτα όπως τον ομολογούσαν οι Άγιοι. Και μια που βλέπω τον πατέρα μας εδώ, πρέπει να ομολογήσω ότι εκείνος και στη λειτουργή του ομολογούν τον Χριστό μέσα στην ανθρώπινη κοινωνία και μόνο ότι φορούν το ράσο. Βέβαια, ομολογία Χριστού είναι και αυτή. Κι όμως δεν είπανε οι ιερείς μας όπως
ή ευαγγελικοί? Όταν κυκλοφορούμε έξω θα φορέσουμε το πουκάμισό μας, το πανταλόνι, το κουστούμι μας? Όχι, δεν το είπανε αυτό. Γιατί? Γιατί εισήλθαν στο δρόμο της ιεροσύνης με την απόφαση να υπηρετήσουν το Χριστό και την Εκκλησία Του. Επίσης, μια σπουδαία ομολογία είναι την ώρα που κοινωνούμε. Ξέρετε ότι μέσα στην Εκκλησία, επειδή είμαστε πολλοί, κάνουμε δημόσια ομολογία. Το ότι βρισκόμαστε στην Εκκλησία ομολογούμε ότι αγαπούμε τον Χριστό και έχουμε την επιθυμία της σωτηρίας των ψυχών μας. Βέβαια αυτό γίνεται σε διάφορο βαθμό για τον καθένα. Δεν συμμετέχουν όλοι το ίδιο μέσα στην Εκκλησία, αλλά και αυτοί που συμμετέχουν ολοκληρωτικά και αυτοί που συμμετέχουν εν μέρη και αυτοί που δεν συμμετέχουν καθόλου και που είναι αλλού το μυαλό τους, και αυτοί παίρνουν ευλογία μέσα από την Εκκλησία. Γιατί ο χώρος της Εκκλησίας είναι το σώμα του Χριστού με μέλη ημάς, τον κάθε χριστιανό, και κεφαλή το Χριστό. Μα ο Χριστός δεν είναι η κεφαλή μόνον εκείνων που συμμετέχουν ολοκληρωτικά στην Εκκλησία, είναι κεφαλή όλων όσων εισέρχονται στην Εκκλησία, όσων αποτελούν το σώμα της Εκκλησίας. Αλλά η μεγαλύτερη ομολογία που γίνεται δημόσια είναι την ώρα που κοινωνεί ο πιστός. Γιατί? Γιατί την ώρα εκείνη που κοινωνείς ομολογείς ότι αυτό που κοινωνείς δεν είναι ψωμί και κρασί, αλλά είναι σώμα και αίμα Χριστού. Ομολογείς δηλαδή δημόσια ότι ο Χριστός εθυσιάστηκε για να μας αφήσει το Πανάγιο σώμα Του και το τίμιο αίμα Του να το κοινωνούμε. Αυτή είναι η εν Χριστώ ομολογία που λέγεται αποκορύφωμα των ομολογιών. Όμως ομολογία Χριστού μπορείς να κάνεις οπουδήποτε, ακόμα και όταν σε απειλούν. Το λέω αυτό γιατί μπορεί να βρεθούμε μπροστά σε μια κατάσταση που μας απειλούν επειδή είμαστε χριστιανοί. Όμως δεν θα πρέπει την ώρα εκείνη να πεις δεν θα πω ότι είμαι χριστιανός, γιατί αν θα το ομολογήσω θα πάθω, θα με φωνεύσουν. Τι πρέπει να σκεφτείς την ώρα εκείνη? Ότι θα ομολογήσω πως είμαι χριστιανός και αν ακόμη μέλη να με θανατώσουν, γιατί θα μου θανατώσουν το χώμα και όχι το πνεύμα που κατοικεί μέσα μου, την ψυχή μου. Επομένως η ομολογία θα πρέπει να γίνεται από μας όσοι έχουμε μείνει έξω από την αχριότητα και τη διαφθορά που μας είπε προηγουμένως ο Απόστολος Παύλος. Να κάνουμε αυτή την ομολογία όπου και αν βρισκόμαστε. Μη λέμε την ώρα που τρώμε σε ένα εστιατόριο δεν θα κάνω το σταυρό μου γιατί θα με κοροϊδέψουν οι άλλοι. Εάν το λέμε αυτό δεν έχουμε το πνεύμα της δυνάμεως, αλλά έχουμε το πνεύμα της δειλίας. Είναι δειλία το να μην θέλεις να κάνεις δημόσια το σταυρό σου.